Ο Θεός λοιπόν ήθελε να είναι το σώμα μας μέσα στο οποίο θα έβαζε την αθάνατη ψυχή μας δικός του ναός, για να λατρεύεται εκεί από όλους εμάς τα παιδιά του σαν βασιλιάς Θεός Πατέρας. Η Αγία Γραφή λέει ότι είμαστε ναός Θεού ζώντος. Ο Σατανάς δεν μπορεί να κερδίσει την ψυχή κανένας ανθρώπου εάν προηγουμένως δεν έχει κερδίσει το σώμα του. Γι' αυτό και προσπαθεί με χίλιους τρόπους να μολύνει το σώμα μας, για να πάψει να είναι πλέον ναός του Θεού και να μπορεί έτσι να το εξουσιάζει. Μέχρι τώρα προσπαθούσε ο Σατανάς να εξουσιάσει τον άνθρωπο χρησιμοποιώντας τις ανθρώπινες αδυναμίες του. Έτσι έκανε τον άνθρωπο επιρρεπή σε πολλές και διάφορες μεγάλες αμαρτίες, όπως την ανηθικότητα, τα ναρκωτικά, το φόνο, τη μαγεία και άλλα πολλά. Κάθε φορά όμως που ο άνθρωπος μετάνιωνε για τα λάθη του και ο Θεός το συγχωρούσε, καταστρεφόντουσαν τα δεσμά και τα σχέδιά του. Έπρεπε λοιπόν τώρα ο Σατανάς να βρει έναν άλλο τρόπο που να μπορεί να ελέγχει απόλυτα τον νου του ανθρώπου και να μπορεί να κατευθύνει, να ελέγχει, να εξουσιάζει καλύτερα τις σκέψεις, τις επιθυμίες και τα συναισθήματα του ανθρώπου. Τον τρόπο δυστυχώς τον βρήκε. Με την τεχνητή νοημοσύνη των κομπιούτερ και μια σειρά συγκεκριμένων και εξειδικευμένων εμβολίων θα επέμβει στην αλυσίδα του γενετικού κώδικα του ανθρώπου, τον DNA, και θα το αλλάξει. Έτσι, το μεταλλαγμένο πλέον ανθρώπινο DNA, αντί να ενεργεί κάτω από τη θεϊκή νοημοσύνη, όπως το δημιούργησε ο Θεός, θα ενεργεί τώρα σύμφωνα με τις εντολές της τεχνητής νοημοσύνης, που θα διευθύνει το σατανικό επιτελείο του Αντίχριστου. Μάλιστα, για να ελέγχει ακόμα καλύτερα τον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά, κάποια στοιχεία του κώδικα στο μεταλλαγμένο ανθρώπινο DNA θα αποτελέσουν την απαραίτητη βάση για να δημιουργηθεί μια ταυτότητα, μια αποκλειστική ταυτότητα, με έναν προσωπικό αριθμό, ο οποίος θα είναι μοναδικός για τον κάθε άνθρωπο. Ο προσωπικός αυτός αριθμός πάνω στον DNA του κάθε ανθρώπου θα είναι πλέον ανεξίτηλος, μόνιμος και μη αναιρέσιμος. Ο αριθμός αυτός του ανθρώπου, με τον αριθμό 666 να προηγείται, θα δηλώνει σε ποιον ανήκει αυτός ο άνθρωπος και με αυτόν θα καταχωρείται στο κεντρικό υπερκομπιούτερ του Αντίχριστου, το περίφημο θηρίο, με το οποίο θα είναι συνδεδεμένα και όλα τα υπόλοιπα κομπιούτερ του σατανοκρατούμενου Αντίχριστου κράτους. Για να μπορούν όμως να διαβάζουν εύκολα όλα τα κομπιούτερ τον αριθμό αυτό του ανθρώπου, θα δημιουργηθεί και ένα εικονίδιο συντόμευσης στην επιφάνεια του ανθρώπινου σώματος, στο μέτωπο και στο χέρι. Έτσι, κάθε δραστηριότητα του ανθρώπου, όπως αποταμίευση, αγορά, πώληση και γενικά κάθε πράξη και δραστηριότητά του, θα είναι απόλυτα ελεγχόμενη και εξαρτημένη από το συγκεκριμένο προσωπικό του αριθμό. Θα είναι, με λίγα λόγια, η επίσημη ταυτότητά του. Χωρίς αυτόν τον αριθμό, ο άνθρωπος αυτός απλά δεν θα υπάρχει. Το σχέδιο λοιπόν του Σατανά σε πρώτη φάση είναι να μετατρέψει το σώμα του ανθρώπου σε ένα κινητό πομποδέχτη, όπως ακριβώς είναι και ένα κινητό τηλέφωνο, για να μπορεί εύκολα να το εξουσιάζει. Και με ποιο τρόπο δηλαδή θα μπορέσει να γίνει αυτή η μετατροπή του ανθρώπου σε κινητό πομποδέκτη, ένα κινητό τηλέφωνο? Για να χτίσει, παιδί μου, κάποιος ένα σπίτι χρειάζονται δύο πράγματα. Τα υλικά για το χτίσιμο και τους κατάλληλους τεχνικούς που θα δουλέψουν για να το χτίσουν και να το τελειοποιήσουν. Όσον αφορά τώρα τα υλικά που χρειάζονται για το χτίσιμο του νέου ανθρώπινου μεταλλαγμένου DNA, φρόντισε ο Σατανάς να τα μαζέψει σιγά σιγά και με δολιότητα, σταδιακά στο σώμα του ανθρώπου. Τα μετέφερε στον οργανισμό μας μέσα από αυτά που τρώμε, που πίνουμε και που αναπνέουμε, τα οποία είχε προηγουμένως όμως μολύνει με διάφορα αόρατα στο μάτι υλικά υψηλής νανοτεχνολογίας. Στη συνέχεια, μια σειρά από 7
Ειδικά εξειδικευμένα εμβόλια θα παίξουν τον ρόλο 7 εξειδικευμένων τεχνικών που θα αναλάβουν να φτιάξουν το νέο μεταλλαγμένο ανθρώπινο DNA με τα υλικά που ήδη έχουν μπει στον οργανισμό του ανθρώπου. Σκοπός των 7 εμβολίων θα είναι να αποδυναμώσουν και στο τέλος να ακυρώσουν τη δυνατότητα του ανθρώπου να γίνει μέσα από τα 7 χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος ναός του Θεού. Το πιο σημαντικό από τα 7 εμβόλια θα είναι το 7ο. Το 7ο εμβόλιο θα αποτελεί την κορονίδα της νανοτεχνολογίας, αφού με αυτό θα εισαχθεί χωρίς καμία αναίρεση στο τελικό μεταλλαγμένο ανθρώπινο DNA το στοιχείο εκείνο που θα ενσωματώνει τον απαραίτητο κώδικα πάνω στον οποίο θα γραφτεί ο αριθμός σφράγισμα του κάθε ανθρώπου. Θα πρέπει όμως να επαναλάβω ότι η επαναφορά του ανθρώπινου DNA στην αρχική κατάσταση θα είναι πλέον αδύνατη. Γι' αυτό και αυτοί που θα πάρουν το σατανικό σφράγισμα θα είναι εφόρους ζωής δέσμοι της πιο καταστρεπτικής απόφασης για την ύπαρξή τους. Ο αριθμός αυτός, παιδί μου, δεν θα είναι κάτι ορατό που θα μπορεί να αφαιρεθεί από το ανθρώπινο σώμα, αλλά κάτι αόρατο, αφού θα είναι ένα με τον DNA του ανθρώπου, δηλαδή την ίδια τη ζωή του. Ο αριθμός αυτός θα συνδεθεί κατόπιν με έναν υπερυπολογιστή, το περίφημο θηρίο, που θα χειρίζεται ο ίδιος ο Αντίχριστος και οι δικοί του, οι οποίοι θα ασκούν βέβαια και την απόλυτη εξουσία. Με την βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, η οποία θα έχει εξελιχθεί σε τόσο δυνατό σημείο, ώστε να θεοποιείται πλέον από τους ανθρώπους, θα μπορεί ο Αντίχριστος και το δαιμονικό επιτελείο του να ελέγχει, να εξουσιάζει και να κατευθύνει τις σκέψεις, τις αποφάσεις, τις επιθυμίες και τα συναισθήματα του καθενός ανθρώπου. Κάθε μορφή διαφορετικής σκέψης ή αντίδρασης θα γίνεται γνωστή μέσω της τεχνικής νοημοσύνης του θηρίου και τα δαιμονικά επιτελεία του Αντίχριστου θα αποφασίζουν τον θάνατο ή, στην καλύτερη περίπτωση, το σβήσιμο της ύπαρξης του συγκεκριμένου πομποδέχτη ανθρώπου. Ο Ιωσφόρος, παιδί μου, στο διάβα των τελευταίων χρόνων κατάφερε να βάλει σε θέσεις κλειδιά της παγκόσμιας τρίμορφης εξουσίας, δηλαδή την πολιτική, την επιστήμη και τη θρησκεία, πολλούς αφοσιωμένους σε αυτόν σατανικούς ανθρώπους. Έτσι λοιπόν, μπορεί ο Ιωσφόρος να εξουσιάζει πρώτο την πολιτική μέσα από τους τραπεζίτες που ελέγχουν το χρήμα και καθορίζουν τις πολιτικές αποφάσεις. Δεύτερο, την επιστήμη μέσα από σατανικούς επιστήμονες που φτιάχνουν όπλα μολυσματικούς ιούς και άλλα σατανικά κατασκευάσματα ικανά να καταστρέψουν τον άνθρωπο και τη δημιουργία του Θεού. Και τρίτον, την θρησκεία μέσα από υποτεταγμένους σε αυτόν θρησκευτικούς ηγέτες που φρόντισε σιγά σιγά με δώρο να ανεβάσει σε ηγετικές εκκλησιαστικές θέσεις ή στη συμπορία τους να τους παραπλανήσει και να τους πάρει με το μέρος του. Οι δικοί του αυτοί, λοιπόν, θρησκευτικοί ηγέτες είναι πρόθυμοι να υπακούσουν, να εφαρμόσουν και να προωθήσουν εύκολα και χωρίς αντίσταση τα αντίχριστα σχέδια και νομοθετήματά του. Μάλιστα, είναι και οι μόνοι που μπορούν εύκολα με πρόφαση την αρετή της υπακοής να παρασύρουν το πλήθος του λαού σαν αρχηγοί και επιμέρες του. Μία λοιπόν από τις πιο σημαντικές ενέργειες του Ιωσφόρου θα είναι να πείσει όλους αυτούς τους θρησκευτικούς ηγέτες να ενωθούν για χάριν δήθεν της παγκόσμιας αγάπης και ειρήνης σε μια παγκόσμια θρησκευτική ενότητα, την Παγκόσμια Εκκλησιά. Έτσι, για να γίνει ο Αντίχριστος πιστευτός και αποδεχτός στον χριστιανικό κόσμο, θα χρησιμοποιήσει, όπως λέει και η Αποκάλυψη του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, σαν συνεργάτη του τον ψευδοπροφήτη, τον σατανοκρατούμενο εκείνο άντρα που θα ηγείται την περίοδο εκείνη της Παγκόσμιας Εκκλησίας. Αυτός, σαν αρχηγός Εκκλησίας, θα προσπαθήσει να πείσει όλους τους χριστιανούς να λάβουν το τελικό σφράγισμα του δήθεν πραγματικού Χριστού, δηλαδή του Αντίχριστου. Αλλά βρίσκονται ακόμα
στα πρώιμα στάδια. Τώρα είμαστε στην πειραματική φάση των εμβολίων. Γιατί πριν την εμφάνιση των 7 εκείνων ειδικών και εξειδικευμένων εμβολίων που θα χτίσουν το νέο μεταλλαγμένο DNA των ανθρώπων, μια σειρά πειραματικών εμβολίων θα δοκιμαστεί πρώτα σε εκατομμύρια ανθρώπους με ανεξέλεκτες και επικίνδυνες παρενέργειες. Κάποια από αυτά, επειδή θα επέμβουν στην αλυσίδα του γενετικού κώδικα του ανθρώπινου DNA, θα προκαλέσουν την φυσική αυτοάμυνα του DNA, με αποτέλεσμα να προκληθούν νέες ισχυρές ασθένειες. Αυτές, παιδί μου, θα είναι για κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα αγιάτρευτες. Οι γιατροί δεν θα μπορούν να βρουν εύκολα φάρμακο για αυτές τις αρρώστιες, με αποτέλεσμα να πεθάνουν εκατομμύρια άνθρωποι. Πριν δε το τελικό σφράγισμα, το οποίο θα γίνει πάνω στο ίδιο το ανθρώπινο DNA, θα προηγηθεί πρώτα μια παγκόσμια κίνηση ώστε να δοθεί σε όλους τους ανθρώπους ένας προσωπικός αριθμός. Ο αριθμός αυτός δεν θα είναι όμως το πραγματικό χάραγμα, αλλά ένα προστάδιο του, προκειμένου να εξοικειωθεί ο άνθρωπος με το τελικό χάραγμα σφραγίδα. Ο αριθμός αυτός θα ξεκινήσει στην αρχή σαν έγγραφος, σε κάρτες και λοιπά νομικά χαρτιά, και στη συνέχεια, για να γίνει πιο λειτουργικός στις κρατικές υπηρεσίες, ώστε να βρίσκεται εύκολα και να διαβάζεται από τα κομπιούτερ των τεχνικών υπηρεσιών, θα γίνει ψηφιακός. Έτσι λοιπόν, όλες οι κυβερνήσεις θα δώσουν σε όλους τους πολίτες τους έναν προσωπικό αριθμό, με τον οποίο θα μπορούν να διεκπεραιώνουν κάθε αναγκαία δραστηριότητά τους που θα αφορά είτε τη σχέδισή τους με το κράτος, όπως είναι οι ταυτότητες, η φορολογία και άλλα, είτε την επιβίωσή τους, όπως είναι οι αγορές και οι πωλήσεις. Στη συνέχεια, με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, όλοι οι αριθμοί των ανθρώπων αυτών θα συνδεθούν με ένα κεντρικό παγκόσμιο υπερκομπιούτερ, το θηρίο. Έτσι, μέσα στο θηρίο θα είναι καταχωρημένοι και καταγεγραμμένοι όλοι οι άνθρωποι του κόσμου, με όλα τα προσωπικά τους στοιχεία. Σαν πρόφαση βέβαια για το μεγάλο αυτό παγκόσμιο επιχείρημα, θα πούν σε όλο τον κόσμο ότι είναι ο μόνος τρόπος για να διασφαλιστεί καλύτερα η παγκόσμια ειρήνη και η πάταξη κάθε παράνομης και τρομοκρατικής ενέργειας. Όμως, ο απότερος μυστικός στόχος και σκοπός τους θα είναι για να γνωρίζουν και να ελέγχουν επακριβώς όλο το σύνολο των ανθρώπων που θα πρέπει να περάσουν στο επόμενο και τελικό στάδιο του τελικού σφραγίσματος, με το οποίο θα ξέρει πλέον ο Αντίχριστος όλους τους υπηκόους του. Οι μέρες που ζούμε, παιδί, είναι πάρα πολύ πονηρές. Πάρα πολύ πονηρές. Οι δοκιμές για να φτιάξουν το νέο μεταλλαγμένο ανθρώπινο DNA έχουν ξεκινήσει. Η τεχνητή νοημοσύνη προχωρά ολοταχώς και οι άνθρωποι αγνοούν ή θέλουν να αγνοούν και να διαφορούν για αυτά που γίνονται. Ο αιωσπόρος κατάφερε να πείσει τους ανθρώπους ότι φροντίζει για την υγεία τους, για να αποδεχτούν εύκολα τα πειράματά του. Τώρα, εάν θα κάνουμε τον εαυτό μας ναό του Θεού ή ναό του Σατανά, είναι δική μας επιλογή. Έτσι δεν είναι? Ναι. Από μας εξαρτάται αν θα παραμείνουμε ενωμένοι με τον Θεό Πατέρα σαν δικά του παιδιά ή θα φύγουμε μακριά του και θα προσχωρήσουμε στο στρατόπεδο του αιωσφόρου. Είμαστε ελεύθεροι να επιλέξουμε αλλά και να επομιστούμε τις συνέπειες των αποφάσεών μας. Όσοι επιλέξουμε να μείνουμε πιστοί στον Χριστό και την Αγία του Εκκλησία, πρέπει να είμαστε έτοιμοι να σηκώσουμε και τον σταυρό της ομολογίας, ακόμα και του μαρτυρίου. Η εποχή μας θα αναδείξει τους μεγαλύτερους Αγίους της Εκκλησίας. Τώρα, όσον αφορά όλα εκείνα τα υλικά υψηλής νανοτεχνολογίας που με δόλο και αγνία μας βέβαια εισάγονται στο σώμα μας σαν σατανικό δηλητήριο με αυτά που τρώμε, που πίνουμε και αναπνέουμε,
για να μας μολύνουν, θα πρέπει να τονίσω ότι υπάρχει αντίδοτο. Όπως κάθε δηλητήριο έχει και το αντίδοτό του, έτσι και σε αυτά έχει η Αγία μας Εκκλησία τα κατάλληλα αντίδοτα. Το πρόβλημα όμως με τα αντίδοτα που διαθέτει η Εκκλησία μας είναι ότι προϋποθέτουν δύο βασικά πνευματικά στοιχεία εκ μέρους των ανθρώπων για να μπορεί να ενεργοποιηθεί η δύναμή τους. Προϋποθέτουν πίστη και εμπιστοσύνη στο Θεό, κάτι όμως που δεν το βρίσκεις εύκολα πλέον ανάμεσα στους χριστιανούς. Σαν βασικό αντίδοτο που προτείνει η Αγία Εκκλησία μας είναι η Θεία Κοινωνία, δηλαδή τον ίδιο τον Χριστό. Η ενέργεια των επικίνδυνων αυτών υλικών υψηλής νανοτεχνολογίας εξουδετερώνεται με τη Θεία Κοινωνία.